Εμεινόπαυση. Έχουμε ακούσει τόσα και τόσα για την εμεινόπαυση. Αυτό όμως όχι. Με το που ένιωσα μια ενόχληση, ντράπηκα. Ξεκίνησε στην εγκυμοσύνη. Με λίγη φαγούρα, λίγο κάψιμο, αλλά κανένας δεν το είχε αναφέρει. Λέω κι εγώ θα περιμένω να περάσει. Πρέπει να είναι φυσιολογικό. Δεν είναι μια απλή αλλαγή. Νιώθεις ότι χάνεις ένα κομμάτι του εαυτού σου. Η ζωή συνεχίζει και το σώμα σου απλά προσπαθεί να προσαρμοστεί. Είναι κάτι που έχω μάθει να μην το συζητάω. Ακόμη και με τις φίλες μου το λέγαμε χαμηλά. Ήταν σαν ένα μυστικό με κωδικό όνομα. Ποτέ δεν το είπα, αλλά το ζω. Γιατί κατάλαβα που δεν το είπα. Δεν θέλω η κόρη μου να φοβάται να μιλήσει μεγαλώνοντας, ούτε απλά να περιμένει να περάσει. Ποτέ δεν το είπα, αλλά το ζω. Νόμιζα ότι κάνω κάτι λάθος, ότι είμαι η μόνη που το βιώνει αυτό. Ίσως, αν το είχα μοιραστεί νωρίτερα, να ήξερα ότι δεν είμαι μόνη μου σε αυτό. Ποτέ δεν το είπα, αλλά το ζω. Κανείς δεν μου έμαθε πώς να φροντίζω τον εαυτό μου αυτή την περίοδο. Τώρα ελπίζω να το μάθω εγώ στις επόμενες. Γιατί η αυτοφροντίδα στην εμεινόπαυση δεν τελειώνει με τις ρητίδες. Με την Hydrovit έμαθα να λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Όχι απλά φροντίδα της ευαίσθητης περιοχής, αλλά κολπική φροντίδα. Έτσι ακριβώς το λέω και στο φαρμακοποιό μου. Μακάρι να το ήξερα για την κολπική ξηρότητα νωρίτερα. Πριν την εμεινόπαυση θα ήμουν λίγο πιο προετοιμασμένη. Αλλά δεν πειράζει, γιατί τώρα ξέρω. Αξίζω φροντίδα σε κάθε ηλικία. Έμαθα ότι μέχρι και 75% των γυναικών μπορεί να παρουσιάσει κάποια στιγμή κολπική μυκητίαση. Δεν θα αγνοήσω ξανά την υγεία του κόλπου μου. Πλέον μιλάω ανοιχτά με τη γυναικολόγο μου. Η φροντίδα ξεκινά από την αποδοχή, από το μοίρασμα, από τη Hydrovit, ενδοκολπική φροντίδα για την πιο δική σου περιοχή.